Να δούμε ένα βίντεο ακαδημίες προπαιδικό μεταξύ των ομάδων Κεραυνού Χυμαδιού και Άπο Κουρτεσίου. Βρισκόμαστε στο καλτσέτο του κυρίου Φερεκίδη, Ακαδημίες του Ολυμπιακού Πειραιώς. Κύριε Πρόεδρε, καλή χρονιά καταρχήν. Καλή χρονιά σε όλους, υγεία, ευτυχία και να είμαστε καλά όλοι. Ξέρω ότι είστε πρόεδρος, ξέρω ότι είστε γραμματέας, ξέρω ότι είστε ταμείας. Είστε και προπονητής τώρα. Δεν είμαι τίποτα, απλώς κάτι πρέπει να γίνει, να βοηθήσουμε όλοι, γιατί είναι υποχρεωτικό, όπως ξέρετε, το προπαιδικό. Να κατεβάσουμε κάποια την ομάδα για να... Βέβαια προσπαθούμε να έχουμε μια σειρά, προσπαθούμε να είμαστε πειθαρχημένοι, όλα τα άλλα δεν μας νοιάζουν, αποτελέσματα κλπ. Κερδίζουμε, χάνουμε, τι κάνουμε. Κερδίζουμε. Πάτε, κερδίζετε τώρα τελευταία. Συνέχεια κερδίζουμε. Είναι οι άλλοι το Χυμαδιό είναι. Είναι το Χυμαδιό, του Κυριάκου, του φίλου μου, του Κούλη. Α, είστε φίλοι με τον Κυριάκο. Βέβαια. Να είστε καλά. Πώς σε λένε? Με λένε Παναγιώτη Αναγνώστη. Στο Κουρτέσι παίζεις? Ναι. Τι θέση? Στόπερ. Καλή χρονιά. Επίσης έχουμε υγεία, ευτυχία και ένα καλύτερο μέλλον για όλους τους ανθρώπους. Πώς σε λένε? Λέντι Χαϊντάρη. Τι θέση παίζεις? Άμυνα. Σε βάζει ο προπονητής? Βλέπω είσαι στενοχωρημένος επειδή δεν σε βάζει. Όχι, με έχει βάλει, τώρα βγήκα. Α, τώρα βγήκες. Ναι. Εσένα? Γιάννη Λικουριώτη. Μάλιστα. Κόκκινα παπούτσα φορείς? Ναι. Γιατί? Μ' αρέσουν. Μ' αρέσουν. Επειδή είσαι Ολυμπιακός γι' αυτό? Όχι, Παναθηναϊκός. Και φορείς κόκκινα παπούτσα? Ναι. Τις ευχές σου για το 2015? Τίποτα, να είμαστε όλοι καλά και υγεία. Μάλιστα. Πάμε στο πιο ψηλότερο. Είμαι ο Βασίλης Κοργελάς, παίζω αριστερό μπακ και εντάξει, εύχομαι σε όλους μια καλή χρονιά και με πολλούς ωραίους ποδοσφαιρικούς αγώνες. Πάμε και σε έναν σωματοφύλακα εδώ πέρα, έτσι ψηλός, γεμάτος, τα έχει όλα τα χαρίσματα. Τι θέση παίζεις? Επίθεση. Δεν το πιστεύω. Και πόσα γκολ έχεις βάλει? Κανένα. Γιατί σε προλαβαίνει ο αμυντικός? Ναι. Για πες μας τις ευχές σου για το 2015. Υγεία, χαρά και ευτυχία. Μάλιστα. Για να πάμε στον άλλο εδώ. Δεν πιστεύω να κλαις επειδή είσαι στον πάγκο. Όχι. Λέγαμε ο Θόδωρος Σολομός, είμαι από το Κουρτέσι και παίζω κέντρο. Μάλιστα. Κάνα γκολ έχεις βάλει? Όχι. Όχι. Εσένα πώς σε λένε? Με λένε Νίκο Καραβασίλη. Με βάζει ο προπονητής επίθεση και εύχομαι 2015 να έχουν χαρούμενοι. Αυτά. Μάλιστα. Πώς σε λένε? Ανδρέα Κόσκορη. Από πού είσαι? Από το Κουρτέσι. Θες να γίνεις ποδοσφαιριστής έτσι του Κουρτεσίου ή θες να πάρεις μεταγραφή? Όχι, εντάξει, θέλω να βοηθήσω την ομάδα του χωριού και να πηγαίνω, να μαθαίνω μπάλα. Τερματοφύλακας είσαι? Πόσα γκολ έχεις φάει? 2-3. Μόνο? Σήμερα μόνο 2-3? Όχι. Γενικότερα έτσι. Πόσα κιλά πας? Δεν ξέρω. Α, δεν τα κοιτάς. Έφαγες τώρα γαλοπούλα τώρα τα Χριστούγεννα? Γιατί ρε, πώς σε λένε, είπαμε? Εμένα με λένε Βαγγέλη Βαγγελάκ. Μπράβο, να είσαι καλά. Για να μας πεις εσύ τις ευχές σου. Με λένε Λάζαρ Κατσανιώτη και εύχομαι σε όλο τον κόσμο να είναι μια καλή χρονιά. Μάλιστα, για να δώσει νέα ρε. Με λένε Δημήτρη Κατσανιώτη και εύχομαι να είναι το 2015. Αυτή είναι η ομάδα του Άπο Κουρτεσίου. Πάμε λοιπόν.